Μαυροπάκου για τα χρονικά μας. Είπε ότι υποσχέθηκε στον Ομάρχη ότι δεν έχω δικαίωμα να μπορέσουμε να διασκεδάσουμε εμείς οι πολίτες της Μελίτης μετά από το ωραίο θέατρο που μας παρουσίασαν τα παιδιά. Παρακαλώ, αυτό είναι ένα πρωτάκουστο που δεν γίνεται ούτε στην Ταγκανίνα. Εγώ τίνω να χορεύσουμε. Δεν μπορούμε να τα μάθουμε προηγουμένως να παραπληγούμε. Μπορούμε να παραπληγούμε. Μέχρι την υποθέση του μεταλλίου, σήμερα τι, πώς άραξαν τα πράγματα. Και τι για αρχίσεις και μπορείτε να το βρείτε.